Okay. Γεια σας, σήμερα παίζουμε το Minecraft. Άλλαξα όνομα. Δεν θυμάμαι το όνομα. Περιμένε. Δεν πειράζει, θα με βρείτε έτσι. Γράψτε I don't know. Τι να γράψετε. Τώρα θα παίξουμε το Minecraft. Το Minecraft θα σας δείξω πώς το έχτισα όλο αυτό και πώς θα βάλετε χωρίς δουλειές. Τώρα περιμένουμε. Από όσο όσοι ξέρουν, οι πιο πολλοί παίζουν Minecraft, αλλά οι πιο πολλοί βαχτούνται το νομίζω. What? Τι έγινε? Φρέχουν μου αυτό το σπίτι. Μέσα το πόη, μέσα το πόη. Οκ, τώρα, συγγνώμη για αυτή τη φασαρία. Άντε, μπορεί να πάει σπίτι, Περιμένετε ένα λεπτό. Βέλια, σίγουρα είναι ανοίξες και μου την τσάντα μου έχτες. Όχι, δεν άνοιξα. Και αυτό είναι το σπίτι μου. Not very nice. Επιάσες αγάπη μου κάτι από την τσάντα μου. Επιάσες λεφτά. Επιάσες. Και αυτό. Και δεν είναι το πρώτο μου, είναι το δεύτερο που έχω ακόμα να κατεβεί. Τώρα συγγνώμη. Η πάιντα, σκέψετε πάλι πελάρες, Ηλία. Λέω σου το που τα τώρα. Ρε μάμα! Συγγνώμη. Ρε μάμα! Κάνω βίντεο στο YouTube. Με φωνάζεις βλακίες. Αν το ξέρεις τώρα, αν μπήκαμε στο YouTube, σου βγάλω βίντεο τώρα. Εγώ λέω σου ότι έχτες έκαμνετε πελάρες, λέω σου. Μην πάει να σκέψεις ούτε κινητό, να παίζεις ούτε τίποτε. Θέλεις να θκευάσεις, σκεύασε. Θέλεις να παίξεις τσαμέ με τα σέτκα σου παίζει. Εγώ δεν θέλω να ακούω φασαρία. Εντάξει. Τώρα ο φάκελος που έπιε. Ξέρω εγώ που έπιε ο φάκελος. Συγγνώμη ρε παιδιά. Να έλεψω με τη μπαταρία ακόμα λίγο. Συγγνώμη για αυτή τη φασαρία. Είμαι σίγουρος η πρώτη φορά.